παιδιά, γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Σήμερα θα παίξουμε Blue vs Red. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe και να βάλετε support το creator, boxit, κάτω παύλα, buy, κάτω παύλα, me, 2, 3, 4, 5, χωρίς το 1. Ωραία. Όπως βλέπετε παίζω Blue vs Red, πρέπει να μου το πω και πριν. Οπότε ένας. Ό,τι είναι. Red άλλος. Και μου έδωσε και XP όπως βλέπετε. Είναι ένα πολύ ωραίο γκέιμάκι, να το παίξετε με τους φίλους σας. Και ναι, είναι τέλειο. Όπως βλέπετε με πάνε λίγο ένα κατά τα άλλα. Αλλά εντάξει, δεν με ενοχλεί γιατί είμαι αρκετά καλός φορές play. Πίσω σου. Hello. Κοριτσάρα μου πήρε στο kill, έχεις καταλάβει, Λοιπόν, παιδιά. Εσύ είσαι όχι teammate, κακό παιδί. Άντε γεια. Ωραία παιδιά, θα γίνει όπως και στο πρώτο μου βίντεο που δεν είχα shield και εκνευρίστηκα. Πήγε. Εντάξει τώρα εδώ, κομπλεξικά του. Και σας έλεγα, χωρίς shield είναι πάντα χαμένος, πάντα. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε τα πάω αρκετά καλά γιατί παίζω μόνο 2 λεπτά αυτό το game. Μη σχολιάσετε εκεί πέρα που λέει 8. Εκεί πέρα λέει 8 γιατί μπήκα όταν έλεγε 5. Άμα σας αρέσουν τέτοιου είδους βιντεάκια, γράψτε μου κάτω στα comments άμα θέλετε να συνεχίσω να κάνω τέτοια βιντεάκια με Fortnite ή μπορώ να κάνω και με άλλα παιχνίδια. Όπως FIFA 18, Minecraft, πολλά. Αλλά το κυριότερο παιχνίδι που θα παίζω είναι Fortnite. Κοιτάξτε γιατί εκεί του μέσα έχουν το κλέβει και το κυλιάλι. Περιμένω παιδιά να έρθουν τα άτομα, μπας και χώσω κανένα snipe 303. Να, εδώ, θα το φάει αυτός, κοιτάξτε τώρα. Μισό λεπτό να το πίσω. Χωρίς χάγκρα. Να την κυρία με το sniper. Έλα εδώ κύριος, για πού το έβαλες. Λοιπόν είμαι 16 HP, άμα το φάω το κλατσάρι. Ναι, το κλάτσαρα όπως το βλέπετε. Κοιτάξτε, πιστεύω πως οι ομάδες δεν πάνε. Είμαστε 2, 4, 6 άτομα εναντίον 12 άτομα. Δεν ξέρω αν πάνε τόσο πολλοί ομάδες. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Θα το κλατσάρουμε. Και κατά τα άλλα, να σημειωθεί, παρόλο που είναι και πιο πολύ κατά διπλάσιο νούμερο, νικάμε. Νικάμε για διπλάσιους πόντους. Βλέπετε, ψιλολαγκάρω, επειδή έχουν μπει πολλά άτομα σε αυτό το σερβερ. Είναι και ένα πολύ famous σερβερ. Πάμε. Κοντά να χώσω νόσκο. Πάμε παιδιά. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε, άμα δείτε κάτω από τα άτομα, βλέπετε ότι είμαι unreal σε αυτό το παιχνίδι. Το παίζω αρκετό καιρό, αλλά δεν πάει να πει ότι είναι πολύ καλός. Απλώς καίγομαι λίγο. Να κάνω λίγο edit. Κοιτάξτε. Double edit. Βλέπετε double edit έκανα. Λοιπόν, κάτσε να το πέω. Εντάξει, θα φάει έμεινο. Τι έκανα? Όχι, one hit είναι, την κουσάρω. Όχι ρε μπρο. Είναι κυριολεκτικά one hit. Πού είναι? Στην άλλη.
το άσπρο. Red. Σάρο, βασικά χιλάρο. Σάρο. Κάθομαι εδώ. Εδώ σπάω τα buildings για να τους βρω καλύτερα. Εδώ. Νόσκοποι ήταν, παιδιά. Νόσκοποι ήταν, παιδιά, το είδατε λίγο ότι ήταν νόσκοπ. Παιδιά, όπα ρε, δεν είναι. Παιδιά, λοιπόν, πρέπει να φάμε πάνω από 10 kills σε 2 λεπτά. Από πού είναι? Πάνω θα είναι. Δέξτε πως... Οπα. Δέξτε λίγο πόσο καλά πάνε τα νόσκοπα. Όχι, πάλι έπεσα. Και με low ρε φίλε, πάλι. Α, ναι, έχω healings. Σιλντάρω. Μπορείτε τι κάνουμε, παιδιά. Τώρα θα aimbot. Aimbot. Το τσιτάρω λίγο. Είδατε λίγο το cheating μου. Τον έχω αφήσει τώρα one hit, κοιτάξτε. Η φάση τώρα είναι να τον βρω και να φάει 303 στη μούρη. Άμα τον πετύχει. Πού είσαι? Άτομο. Νάτος ο φίλος μου, πίσω μου, Πίσω μου ούτε να βάλει αυτό, ξέρω, όχι. Γιατί λαγκάρει? Γιατί με σπαμάρει, γιατί με σπαμάρεις, κυρία μου. Ένα λόγο πες μου. Καλά, νομίζω ότι θα το αφήσω έτσι αυτό. Α, καλά, αυτή η άωρα είναι πολύ bot. Είναι πάρα πολύ bot. Να τη δω μόνο, να μου δει μόνο. Όλοι με το spam τους, όλοι μιλάμε, όλοι. Να δούμε άνθρωπος η ηρεμία, άμα δεν σπαμάρουνε. Γιατί δεν έχω φάει kill σε 2 λεπτά, δηλαδή ντροπή μου. Πάμε, θα φάω kill τώρα, κοιτάξτε. Όχι ρε παιδιά, όχι. Είμαι πολύ κακά τώρα. Κοιτάξτε εδώ παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Λοιπόν, παιδιά, εκνευρίστηκα τώρα. Έλα παιδιά, αν δεν σ' αρέσει το 3v1 χώρι μου, δεν σ' αρέσει, πάρ' τον νόσκοπ σου. Πάρ' τον νόσκοπ σου, μπα. Παιδιά, σου λέω, όταν νευριάζω γίνομαι λεοντάρης. Ναι, απλώς δεν κάναμε φάση γιατί είμαι λίγο λεονταρούγκα. Και με χιλάρω στον αέρα. Πάμε παιδιά. Πρέπει να νικήσουμε τώρα. Λοιπόν παιδιά, για να δούμε μπορούμε να φάμε κανένα άτομο. Γιατί έχει περάσει λίγη ώρα από το που έχω να φάω άτομο. Dead. Παιδιά, γενικά αυτά τα άτομα είναι στο rank, δηλαδή unreal. Άμα δείτε κάτω από το map. Τέλος πάντων, να συνεχίσουμε. Βασικά επειδή σπαμάρουν, θα πάρω Double Pump. Και θα πάρω και εδώ. Ωραία. Ωραία παιδιά, λοιπόν πάμε να τα ψάρουμε λίγο τα άτομα. Γιατί πρέπει να το σκοτώσουμε. Επίσης παιδιά, το ξαναλέω ότι είναι 17 άτομα, εμείς είμαστε 6 και αυτοί είναι 11.
παιδιά, που βρίσκεται. Λοιπόν, παιδιά, ας συνεχίσουμε και πάμε να συνεχίσουμε τα άτομα. Κοιτάξτε, παιδιά, πόσο σπαμάρει λίγο. Παιδιά, για να δούμε τι δεν είναι ένας. Εδώ. Λοιπόν. Όχι. Δεν πειράζει, παιδιά, συνεχίζουμε. Ας συνεχίσουμε και ας ελπίσουμε ότι θα μπορέσουμε να πάρουμε κανένα ακόμη kill. Επίσης, γράψτε κάτω στα σχόλια. Παίζετε καθόλου? Θέλετε να παίζω Minecraft, θέλετε να παίζω Fortnite, θέλετε να παίζω Roblox, ό,τι θέλετε. Και στους 50 followers, subscribers, συγγνώμη, θα κάνουμε giftάκι την FNCS Pickaxe. Οπότε φροντίστε να κάνετε όλοι like και subscribe σε το βιντεάκι για να κερδίσετε την FNCS Pickaxe ή αλλιώς την Pickaxe of Champions. Και ας συνεχίσουμε. Άμα θέλετε, μπορείτε να γράψετε κάτω στο σχόλιο το όνομά σας για να σας κάνω άντι να παίξουμε κανένα ντουο, κανένα τουρνουά με στο Boogie Down. Άμα θέλετε. Παιδιά, είναι πολύ σπαμμένοι αυτοί. Και επίσης γράψτε μου ιδέες. Τι θέλετε να παίζω, box PvP, rank battle royale, zero build, ό,τι θέλετε. Και αυτό με τα περισσότερα likes, το comment, αυτό θα κάνουμε. Τέλος πάντων. Dead. Τι νόμιζα. Εδώ. Και για κάποιο λόγο το sensitivity μου έχει μπαγκάρει και δεν κάνω καθόλου καλά έτσι. Κοιτάξτε. Αναχάλιο έτσι. Και επίσης γράψτε σχόλια αν σας αρέσει το βιντεάκι αυτό. Όχι ρε παιδιά. Όχι, μας κοντεύουνε. Δεν πειράζει. Ας συνεχίσουμε. Επίσης θα σπάσουν κατά τα build. Έλα. Τέλος πάντων. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε πατήστε ένα like και ένα subscribe και το λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!